ήρθαμε στην καρδιά του Πειραιά να μιλήσουμε για την καρδιά του Πειραιά, για τον Ολυμπιακό. Σας έχουμε μάθει ότι οι παρέες γράφουν την ιστορία και ήρθαμε εδώ για να θυμηθούμε μια παρέα που έγραψε ιστορία με τα πρώτα διπλά του Ολυμπιακού στο Champions League. Τότε που μια κατάρα κυνηγούσε αυτή την ομάδα και είχε 33 παιχνίδια χωρίς εκτός έδρας νίκη στη διοργάνωση. Παρέα καθοδηγούμενη από τον Τάκη Λεμονή, έκανε δύο εντυπωσιακά διπλά σε Βρέμι και Ρώμη, κοντρά σε Βέρντερ και Λάτσιο, και κάπως έτσι άρχισε να αλλάζει η ιστορία. Για πάμε να γνωρίσουμε και να θυμηθούμε εκείνη την παρέα που έγραψε την ιστορία. Και έχουμε φτάσει σήμερα στο 2019 να είναι ο Ολυμπιακός ο καλύτερος πρεσβευτής του ελληνικού ποδοσφαίρου στην Ευρώπη. Αλλά χρειάστηκε πολύ σκόπος και πολλή δουλειά νωρίτερα, τότε που 33 συνεχόμενα μάτς χωρίς διπλό. Ήταν λίγο ένα γεγονός που επηρέαζε πολύ το κλαμπ. Ναι, είναι γεγονός. Εγώ θα πάω την ιστορία λίγο πιο πίσω, όταν πρώτο ανέλαβα το 2000, όπου εγώ είχα καθαρά την άποψη ότι είναι μόνο ψυχολογικό το πρόβλημα. Προσπάθησα τότε και χάσαμε ένα διπλό με την Κορούνια στο τελευταίο δευτερόλεπτο, στην κυριολεξία του αγώνα. Μα, είχε το 2-2. Ναι. Προσπάθησα τότε μόνο στον ψυχολογικό τομέα να εστιάσω και αυτό ίσως μας τύχησε και σε κάποια άλλα παιχνίδια, ότι παίξαμε φουλ επιθετικά, γιατί ήθελα να δώσω στους παίχτες έτσι την κατάλληλη ψυχολογία, ότι εμείς πάμε να μπορούμε κερδίσουμε να οπουδήποτε. Έτσι τη δεύτερη περίοδο κάθισα και ανέλησα αρκετά πράγματα από το Champions League. Και μπήκα σε μία σκέψη ότι δεν είναι μόνο ψυχολογικό το πρόβλημα, γιατί είχαμε δεχθεί, δεν θυμάμαι σε πόσα παιχνίδια ακριβώς, είχαμε δεχθεί γκολ στα τελευταία κρίσιμα λεπτά και κρίσιμα γκολ. Μα... αυτό κάτι έδειχνε. Αυτό μάλλον έδειχνε ότι είχαμε πολύ μεγάλες διαφορές στο ρυθμό των παιχνιδιών και συνένταση των παιχνιδιών σε σχέση με το ελληνικό πρωτάθλημα, κακά τα ψέματα. Αυτό έβαλε στο μυαλό μου κάτι, ότι πρέπει να σχεδιάσουμε κάτι διαφορετικό στην Ευρώπη. Ναι. Αν θέλουμε να κάνουμε μια ομάδα που να κάνει κάτι επιτέλους, γιατί ο Βραχνάς ήταν απίστευτος αυτά τα 33 μάτς. Όλοι μιλούν για τα περίφημα διπλά, για το πρώτο κυρίως στη Βρέμη, για αυτό στη Ρώμη με την Λάτσιο, αλλά νομίζω ότι αυτά τα διπλά ήρθαν λόγω της δουλειάς του καλοκαιριού, και δεν εννοώ μόνο της δουλειάς σε επίπεδο προετοιμασία, σε επίπεδο coaching, μιλάω για τη δουλειά σε επίπεδο μανατζερικό. Δηλαδή, νομίζω ότι εκείνο το καλοκαίρι, όλοι μαζί στον Ολυμπιακό, όσοι πήρατε τις αποφάσεις, φτιάξατε, κάνατε ένα σχεδιασμό για μια ομάδα φτιαγμένη για να κάνει πράγματα στο Champions League. Εγώ θα πάω λίγο πιο πίσω. Δεν έγινε ο σχεδιασμός το καλοκαίρι. Ο σχεδιασμός ξεκίνησε όταν ουσιαστικά κλειδώθηκε το πρωτάθλημα την προηγούμενη σεζόν. Είχα πάει το Δεκέμβριο στην ομάδα. Αυτό μου έδωσε τη δυνατότητα έτσι, να αξιολογήσω με τα δικά μου standards το roster και να εισηγηθώ ήδη από το Μάρτιο κάποια πράγματα στον κύριο Κόκαλη. Εμένα η ερώτησή μου ήταν τι θέλουμε να κάνουμε του χρόνου. Θέλουμε να φτιάξουμε μια ομάδα που θα ξαναπάρει άλλο ένα πρωτάθλημα ή να φτιάξουμε μια ομάδα επιτέλους που να κάνει κάτι καλό στην Ευρώπη.
και πήραμε τότε την απόφαση να σχεδιάσουμε μια ομάδα για το Champions League. Αυτό τότε ήταν και το μεγάλο μας πρόβλημα, γιατί έπρεπε αυτή την ομάδα για το Champions League να τη σχεδιάσουμε χωρίς το Ριβάλντο. Κάτι το οποίο θα επέφερε, πιστεύαμε τότε, και πολύ μεγάλες αντιδράσεις. Αλλά παρόλα αυτά ήταν, επιμείναμε σε αυτό. Ο Ριβάλντο ήταν ένας σπουδαίος παίχτης, στην κυριολεξία, σπουδαίος επαγγελματίας. Εγώ είχα εντυπωσιαστεί πολύ από τον τρόπο που δούλευε, αλλά έπρεπε να αποφασίσουμε να παίξουμε στην Ευρώπη χωρίς δεκάρι. Αυτή ήταν η πρώτη κίνηση. Η δεύτερη κίνηση ήταν ότι έπρεπε επιτέλους να σκεφτούμε μεταγραφικά στον Ολυμπιακό βάσει χαρακτηριστικών παιχτών και όχι βάσει ονομάτων. Γιατί συνήθως ο Ολυμπιακός είχε και τη τάση να κάνει μεταγραφές αεροδρομίου τις περίφημες. Οπότε εμείς εστιάσαμε στο στυλ που θέλουμε να παίξουμε στην Ευρώπη και τι παίχτες μπορούν να το υπηρετήσουν αυτό το στυλ. Παραμονή του αγώνα στην Βρέμη, είστε στο γήπεδο, κάνετε την προπόνηση και είχες μια συζήτηση με τον Γιάννη Μόραλη, το λέω γιατί μου την έχει πει ο ίδιος. Για πες τι του έχεις πει. Γι' αυτό το περιβόητο διπλό, ότι ήρθε η ώρα επιτέλους. Ναι, και έχω και μια φωτογραφία που συζητάμε και την έχω ακόμα στο γραφείο μου. Και είχα σίγουρα αυτή τη βεβαιότητα μέσα μου, αλλά οπωσδήποτε είσαι σε ένα ευρωπαϊκό μάτς. Αλλά το πίστευα, και αυτή η πίστη δεν ήταν ότι προερχόταν μόνο από μένα, προερχόταν, όπως είπα, από τη γενική εικόνα, από τα αποδυτήρια. Έβλεπες ταλαντούχους, πολύ ταλαντούχους παίχτες, αλλά με πολύ σωστή νοοτροπία. Και αυτό ήταν που με έκανε αισιόδοξο. Μιλώντας για το μέτωπο αυτής της ομάδας και πώς αυτή η ομάδα, είπες νωρίτερα και τη φράση, είχε πολύ τη λέξη θυσία μέσα της. Θυμάμαι μία ακόμη φοβερή δήλωσή σου. Σε ρωτάνε οι παρέντες μισογράφοι μετά το Μάστο Καρεσκάκη, νομίζω, με το Ρεάλ. Ναι. Ποιος είναι ο MVP της αναμέτρησης, περιμένοντας, ξέρω εγώ να δω, τι θα πει σε σχέση με τους Αστέρες Ρεάλ, και εσύ απαντάς, ο Τάσος Πάντος. Ναι, για μένα ήταν ένα από τα σπουδαιότερα πράγματα που συνέβησαν στην καριέρα μου, η περίπτωση του Τάσου, και του το έχω πει κιόλας. Όταν ήρθα στον Ολυμπιακό, στο μυαλό μου ήταν περίπου στην 20η θέση από τους 24-25 παίχτες που είχα. Στα 2-3 πρώτα μάτσων είχα αφήσει στην εξέδρα, δεν ήταν καν στην αποστολή, αλλά στην προπόνηση συνέχεια κάτι έτσι δεν μου άρεσε. Δεν μου άρεσε σχετικά με τον εαυτό μου. Ναι. Τον πήρα, αναγκάστηκα να τον πάρω στην αποστολή, γιατί έμπαινε στην προπόνηση και νόμισες ότι παίζει τελικό του Champions League, όχι ότι κάνει προπόνηση. Και αυτό ήταν ένα πολύ καλό παράδειγμα μέσα στα αποδυτήρια. Εμένα με βοήθησε πάρα πολύ και το ανέφερα μπροστά σε όλους τους παίχτες ότι... Αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος να μου δείξει κάποιος τι γίνεται. Mm-hmm. Και αυτό συνεχίστηκε όμως και μετά το ίδιο. Δηλαδή, αυτό το παιδί παρέμεινε σε αυτό το ρυθμό και σε αυτό το πράγμα καθ' όλη τη διάρκεια της καριέρας του. Θυμάσαι πόσο αγαπητός είχε γίνει από τον κόσμο. Και νομίζω εκείνη η δήλωση που έκανα ήταν για αυτό το λόγο. Mm-hmm. Δεν ήταν να πω για ένα συγκεκριμένο... Για το μάτς. Μάτς. Να, για να μιλήσει για την νοοτροπία του. Για μένα αυτό που ήταν σημαντικό ήταν αυτό που με είχε διδάξει αυτός ο παίχτης. Γιατί κακά τα ψέματα, υποτιθέτω ότι και εμείς οι προπονητές διδάσκουμε τους παίχτες. Αλλά καμιά φορά παίρνουμε πολύ μεγάλα μαθήματα και από κάποιους παίχτες. Ωραία. Θα πάμε να τον συναντήσουμε, να φάμε και να πιούμε πίρες. Ναι, με μεγάλη μου χαρά.
Και τελειώνουμε την κουβέντα που είχαμε με τον coach νωρίτερα, Τάσο, και του κάνω την ερώτηση, μάλλον πάω να του πω, θυμάμαι μία δήλωσή σου μετά το παιχνίδι με τη Real Madrid στο Καραϊσκάκι. Και μου λέει, ξέρω ποια εννοείς. Αυτή για τον Τάσο Πάντου. Αυτή για τον Τάσο Πάντου, λέω, ναι. Τι θυμάσαι εκείνη τη δήλωση? Αλίμον. Και? Αλίμον, εντάξει, με τιμάει πολύ βασικά, αλλά θεωρώ ότι δεν πρέπει να το πάμε εκεί το θέμα. Το θέμα πρέπει να πάει... Όπως δεν θα το πάμε, αλλά σε βάζω στην κουβέντα τώρα. Το θέμα πρέπει να πάει ότι υπήρξε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια, μιλάμε για εκείνη την περίοδο. Η δουλειά κάθε επαγγελματία ποδοσφαιριστή είναι να δίνει το καλύτερο για το σύλλογο στο οποίο αγωνίζεται, να περιμένει την ευκαιρία από τον εκάστοτε προπονητή του και όταν του δοθεί αυτή η ευκαιρία να μπορεί και να ανταπεξέλθει και να δικαιώσει όσους τον πίστεψαν. Αυτό απλό. Ναι, σωστά, το καταλαβαίνω αυτό που λες. Αλλά όπως εκείνη η ομάδα πέρασε στη συνείδηση, έχει περάσει στη συνείδηση των φίλων του Ολυμπιακού, ως η ομάδα που έφερε επιτέλους αυτήν την ανατροπή, αφαίρεσε από πάνω σε αυτό το βραχνά των 33 αγώνων, δεν κερδίζουμε μακριά. Έτσι κι εσύ έμεινε στη συνείδηση των φίλων του Ολυμπιακού ως ο παίχτης που έχουν να τον δείχνουν και να τον λένε ότι να, ένα παράδειγμα ποδοσφαιριστή που έβαζε πάντα την ομάδα πάνω από αυτόν. Δηλαδή, πες μου έναν, θα ρωτήσεις τον φίλο του Ολυμπιακού, θα σου πει ο Τάσος Πάντους. Okay, θα το δεχτώ αυτό που λες, Μιχάλη. Και με τιμά ιδιαίτερος αυτό, αλλά πάλι θα επιμείνω και θα σου πω ότι στο ποδόσφαιρο η προσπάθεια είναι πάντα ομαδική. Αυτό που καταφέραμε λοιπόν εκείνη τη χρονιά ήταν από μια ομαδική προσπάθεια που δεν ήταν κάτι τυχαίο έτυχε εκείνη τη στιγμή. Έχει πάρα πολλούς παράγοντες που οδήγησαν την ομάδα σε αυτήν την, όπως λες εσύ, λύτρωση. Ναι. Σε πολύ μεγάλα εισαγωγικά. Ήμουν ένα μέλος της ομάδος, κοίταζα το καλό της ομάδος. Θα στα πω όλα τα μυστικά τώρα. Όταν ανέλαβα, μου λέει. Του το έχω πει, νομίζω. Στο μυαλό μου ήταν 20ο. Φυσικά και αυτό είναι δεκτό. Και μετά έβλεπα τις προπονήσεις, έβλεπα τα τέτοια στην αποστολή. Μετά στείλε δεκάδα. Μιχάλη, εγώ τώρα πάω αυτό. 7 χρόνια που έχω στον Ολυμπιακό. Αυτό δεν είναι. Δηλαδή, μέχρι το Δεκέμβριο ήμουνα, δεν ήμουνα. Εντάξει. Είναι όμως λογικό και επόμενο στη ζωή του ενός επαγγελματία ποδοσφαιριστή. Τι είχε εκείνη η ομάδα σε σχέση με τις προηγούμενες, γιατί έζησες και τα δύσκολα μάτσες, εσύ έζησες και τα εύκολα, σε σχέση με τις προηγούμενες που γύρισε ο διακόπτης και ήρθαν επιτέλους και τα αποτελέσματα. Θα ξεκινήσω από αυτό που είπαμε λίγο πριν, που δεν είμαστε στον αέρα, αυτό που είπε ο coach, το σχεδιασμό. Η ομάδα αυτή λοιπόν σχεδιάστηκε στο να κάνει μια καλή ευρωπαϊκή πορεία. Οι παίκτες που πήραμε, το σύνολο που είχε φτιαχτεί, εάν παρατηρήσεις, υπήρχε ένας κορμός από τα προηγούμενα χρόνια Ελλήνων ποδοσφαιριστών, ο Βούλης, εγώ, ο Άκης, ο Πάτσα, το Ρωσίδης, ο Βασίλης Ανέος, ναι, με εμπειρία ευρωπαϊκή, γιατί όντως είχαμε κάποια χρόνια εμπειρία, σε καλή ηλικία που λέει ο coach, και με πάρα πολύ έτσι στένος να προσπαθήσουμε για το καλύτερο, να αποτινάξουμε αυτό το ζυγό. Πήραμε λοιπόν με το σύμφωνο σχεδιασμό και πολύ καλούς ποιοτικούς παίχτες, γιατί ορμόμενος της συνέντευξης μπήκα και εγώ στη διαδικασία να δω λίγο, μου ήρθαν πολύ χαρούμενες στιγμές και μόλις είδα διάφορα βιντεάκια με τους παίχτες που αγωνιζόμασταν, σίγουρα έμενα με το στόμα ανοιχτό. Δηλαδή οι παίχτες ήταν εκπληκτικοί. Ο Ντάρκο, μιλάμε για ονόματα. Ο Γκαλέτη, ο Λούα Λούα, ακόμα και ο Λεντέσμα. Τι θυμάσαι από τη Βρέμη, το πρώτο πράγμα που θυμάσαι από τη Βρέμη? Στον γκολ του Ντάρκο, τον γκολ που ακούστηκε από τις 3.000 κόσμο του Ολυμπιακού, είχα την αίσθηση ότι είχε φτάσει στην Αθήνα. Ήταν τόσο δυνατό, δηλαδή το θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά αυτό. Εκείνη τη στιγμή, ναι, κοίταξα ψηλά, στο Θεό λέω, εδώ είμαστε. Λυτρωθήκαμε, έγινε. Ρώμη, όλοι πετάνε τις φανέλες, εσύ τι πετάς? Το σακάκι πέταξα. Έπρεπε κάτι να πετάξω, να αισθανθώ κι εγώ ποδοσφαιριστής. Ναι, μιλάμε για το σκηνικό στο τέλος του μάτς. Πάτε όλοι στον κόσμο να πανηγυρίσετε το διπλό. Όσοι ήρθε σε αυτήν την κόσμο, Μιχάλη, που δεν ξέρω αν ήσουν τέτοιο. Το Ολύμπικο το κοίταγε και βλέπει κόκκινο. Μιλάμε για πολύ μεγάλη εκδρομή. Ο κόσμο πια το είχε πιστέψει, ήταν μαζί μα. Και πάτε όλοι, πετάτε τι φανέλε. Πάει ο coach.
Έπρεπε να πετάξω κάτι. Δεν να πετάξω και τώρα, παιδιά. Βγάζει το σακάκι, χράκα. Υπάρχουν και φωτογραφίες από αυτό το τέτοιο. Το οποίο μου το επέστρεψε μετά από 10 μέρες, όχι το σακάκι, είχα ένα εικόνισμα και ήρθε ένας τύπος στο Ρέντι και μου λέει αυτό είναι από το σακάκι, το σακάκι το κρατάω φυσικά, δεν γίνεται. Ποιο είναι το πιο σημαντικό μάτς, νομίζεις, στην καριέρα στον Ολυμπιακό? Ποιο είναι αυτό που θυμάσαι περισσότερο? Είναι αυτό με τη Ρεάλ στο 0-0? Εκεί θυμάμαι... Το 0-0, το 4-2. Όχι. Θα σου πω τώρα για να σας ικανοποιήσω και τους δύο. Το δικό μου, το πιο σημαντικό, αυτό που βλέπω εγώ προσωπικά, είναι το 0-0 με τη Ρεάλ επίδετος. Το 4-2 που ήμουν εκτός αποστολής, όμως είναι ένα φανταστικό παιχνίδι που το παρακολούθησα τον Μπάγκο και πραγματικά ένιωσα πάρα πολύ περήφανος για την ομάδα μας. Πάρα πολύ περήφανος. Έτσι, με τις συνθήκες που δημιουργήθηκαν, είναι στιγμές τώρα που, ποδοσφαιρικές που δεν μπορώ να τις περιγράψω, γιατί τις ζεις έντονα εκείνη τη στιγμή. Όταν στον 23ο λεπτό χάνουμε 3-2, ο Ντάρκο κάνει την κεφαλιά, δεν θυμάμαι, ο Ντάρκο κάνει και αποκρούει ο Κασίγιας. Στο 2-2, ο Τζόρτζε, με 10 παίκτες ναι, Ολυμπιακός, ναι, ο Τζόρτζε ναι, φεύγει ναι, στην κόντρα ναι, ναι, για να το κάνει 2-3. Είναι πολύ σημαντικό το... ένα γήπεδο Μπερναμπέου να φωνάζει το όνομα του Κασίγιας. Αυτό έχει μείνει και στους δύο. Ναι, εμένα αυτό έχει μείνει. Είναι στιγμές που, εντάξει, όλο το γήπεδο. Αναγνωρίζω όλο το γήπεδο ότι ουσιαστικά ο Κασίγιας κρατάει εκείνη τη στιγμή τη Ρεάλ ζωντανή. Τότε μιλούσαμε για μάτς ομίλων, έτσι. Δεν μιλάμε για προκριματικά, που είναι σαφώς υποδέστερες οι ομάδες. Αλλά ήταν η όλη ατμόσφαιρα. Δηλαδή, φαντάσου ότι αυτός ο σχεδιασμός που σου είπα που ξεκίνησε το Μάρτιο του προηγούμενου πρωταθλήματος, ξεκίνησε βασικά από μία φράση που δεν μπορούμε να την πούμε στον αέρα. Έτσι. που χρησιμοποιούσαν οι αντίπαλοι μας για τις ευρωπαϊκές μας πορείες. Έτσι. Ναι, ήταν ναι, κάτι που με τρέλαινε. Ναι. Δηλαδή, πραγματικά είχαμε φτάσει σε ένα σημείο που μέσα μου εγώ προσωπικά έλεγα δεν πάει άλλο, δεν γίνεται. Ναι, ναι. Το έλεγες και ως προπονητής και ως μέλος ομάδας και ως φίλος της ομάδας. Ναι. Δεν γίνεται. Άρα, δηλαδή, αυτή η φράση χρησιμοποιήθηκε τότε. Κατά κόρο. Στη συνάντηση, όχι, στη συνάντηση τη σοβαρή που έγινε με τον. Α, για να πείσεις για την αλλαγή του σχεδιασμού. Ότι δεν πάει άλλο. Ναι, ναι. Και ευτυχώς πήγε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την κουβέντα. Να είστε καλά. Να είστε καλά, να τα θυμόμαστε πάντα αυτά. Να είστε καλά. Ήτανε πολύ ωραίο που βρεθήκαμε και βρεθήκαμε και με τον MVP. για μένα θέλω να τελειώσω με αυτό. Δεν σε τίμησα. Έτσι, δεν τίμησα μόνο εσένα το πρόσωπό σου. Τίμησα στο πρόσωπό σου όλους τους ποδοσφαιριστές που έχουν την ίδια αντίληψη και νοοτροπία για το ποδόσφαιρο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Στην υγεία σου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.